Τι είναι αυτό? Α, είναι αυτά που ήταν πάνω. Είναι κακά. Σαν σαρδέλης είναι. Τι λες. Μοιάζονται. Το Νίκο βασικά έχει κάτι, εμάς δηλαδή είναι αυτό μπαμ. Το Νίκο φαίνεται ένας κάτι, ξέρω εγώ, ένας πύραυλος. Καλά, εμένα φαίνεται και και ο αυτό. ηλεκτρισμός είναι ωραίος. Όντως τι κάνει τώρα, τον παίζει. Η φωτιά εμένα μ' αρέσει. Η δικιά σου μ' αρέσει. Του καθενός αρέσει το αλληνού. Αλήθεια. Το δικό μου αρέσει σε κάποιον. Όχι, το δικό σου είναι άσχημο. Ω, fuck, θα πεθάνω. Σοβαρά μόνο εγώ έχω μείνει. Ναι, κάνει κάποιον γρήγορα. Δεν μπορώ! Γιατί εγώ! Έμεινε χειρότερος που δεν μπορεί να κάνει τέτοια. Σας έκανα. Ναι, πάτα Q. Κάνε κάτι. Αν σας έκανα, δεν μπορώ να κάνω. Πλάνια. Περίμενε. Γιατί δεν μπορώ να σε πιάσω. Γαμημένε, άσε με. Άσε με να το σώσω, ρε. Τσόβισα. Πάμε. Έλα, κάνε! Σε έκανα. Όλες, μπράβο. Εντάξει. Απλά, πολύ ασπίδα χρησιμοποιήστε. Ασπίδα και το magic μόνο, είναι ένα κόλπο. Είναι ένα κόλπο που πέθανα. Κι εγώ. Δικό μου, Σου δικό φέρε μου. τέτοιο. Σου φέρε φαγητό από εδώ πέρα. Βρήκε σκαφαλώστε. κρυφό. Όχ. Το δικό μου ήτανε. Ναι. Ναι ρε, εσένα σου φέρα. Αυτό Αλήθεια. κάνει αυτό το πράγμα. Βασικά είναι τέλειο για σένα. Αλήθεια. Ωραία, που στη- Και μας βγάλει boss τώρα απλά, τελείωσε. Πώς έχει τώρα. Όχι ρε μαλάκα. Ω, μην είμαστε τόσο γαμημένοι. Όχι, Νίκος κουράζω. Όχι, κουράδες. Λέξαμε. Α, παιδιά, αυτό είναι το boss το δικό μου. Ωραία, πήρε και ο Νιόνιος Αυτό κλάνει, να το κλάσω κι εγώ. Μόλις έκλασα και κανονικά. Όχι, πες και. Τι κάνει αυτά. Γιατί. Αυτή που το φτιάχνει το παιχνίδι είναι τόσο κάφρη. Γλύφει κιόλα. Πέθανα. Θα χέσει. Έλα εδώ, χέσε με. Και θα τον μπάσταρδο. Σημαδεύει κιόλα. Σημαδεμένη κουράδα, γιατί. Ωχ. Fuck. Fuck. Ω, fuck. Κουράδες. Shit λέμε και όχι Απλά fuck. ήρθε και μας έχεσαι από πάνω την ώρα που σε έκανα revive. Όχι, πέθανα. Ψόφα, ψόφα, ψόφα. Κάντε με revive. Πού είσαι ρε γαμμένο. Εγώ πού βαράω και έλεγα ψόφα. Ξέρω, ειλικρινά. Βάραγα εκεί πέρα στη γωνία και έλεγα ψόφα, ψόφα. Σοβαρά. Πάρεστε το γαμμένο. Ωχ. Έλα, Σοβαρά. βέβαια. Εντάξει, εσείς τα έχετε πάρει όλα, ρε μαλάκες. Ωραία. Δεν έχω πάρει τίποτα εγώ. Κοίτα, Όχι. είναι στο δικό μου. Δεν θέλω το δικό σου, φέρ το Vampiric, μ' αρέσει. Πάρ' το. Φέρ το. Δεν γαμίσεις. Ναι. Έχει ένα τα αυτιά μου εδώ μεταξύ γιατί απλά. Πήρα βαμπύρακι. Κοίτα πόσο σκότωσα εγώ και πόσο σκότωσα εσείς απλά. Και πόσο κόντ πήρα εγώ και πόσο εσείς. Άδικο. Εγώ γιατί πάλι τα Δεν λιγότερα. πως έχεις πει πήρα εγώ. Γιατί άρε. Κοίτα πόσο το. Ω παιδιά. Εμένα ρίχνει κάτω τους εχθρούς και φαίνεται ότι κόβει και όφει τα κεφάλια. Τσόμπς, Και το δικό σου φέρνει φρούτα. Το θέλω. Δεν γαμίσεις, το αφήνω εδώ, δεν το θέλω καθόλου εγώ. Πάρ' το Νίκο. Θες να το πάρεις. Να πάει να γαμηθεί το τέτοιο. Πώς, άντε φύγε από εδώ. Ας το διάολο. Πάρ' το. Κυνήγα το. Αχαχα. Το πήρα. Ο Νίκος θέλει ακόμα αυτό με τα φρούτα. Δεν μιλά. Και πάλι εμένα αγάπησε. Απλά πάρε ρε Νίκο. Πάρ' το χ, χτύπα το. Όχι, μην το χτυπάς, απλά άστο. Γιατί όχι, χωρίς πλάκα δεν το παίρνει. Κοιτάξτε. Πάρ' τον Νίκο το άλλο, να δω. Δεν μπορεί να το πάρει. Απλά δεν σε αγαπάει κανένα. Μήπως θέλει το level του. τι- Ωραίο ουρανό. Όχι, δεν- Θα κλάψει. Έλα Νίκο, πάρ' το δικό μου, έλα. Να, είναι είπα, δίπλα σου, το έχεις εσύ, έλα Νίκο. Εσύ το έχεις. Σοβαρά τώρα. Το πέταξε. Και σιγά για σοβαρά και το τέτοιο κάνεις έτσι τώρα, είναι δυνατό. Τι κάνει το μπουρδέλο με κορυδεύει. Άμα το βαράς, νομίζω δεν το. Α! Δεν θα το βαρέσει ποτέ άμα το βαράτε. Ωραία, ένας να βαράει, ένας να βαράει συνεχόμενα. Τι πράγμα. Άμα το βαράς δεν θα κάνει laser. Απλά αυτός που βαράει το όξο να μην τον Κάνω βαρά. εγώ, κάνω εγώ. Κάντε cover τον Πέτρο. Κόβω 32 κάθε φορά που βαράω. Έχει απλή, νομίζω είναι 3 και 2. Αποκλείει 32. 3 και 4 ακόμα. Δεν με έχουν χτυπήσει κανένας, μπράβο, στην παραλήθεια. Δεν κατάλαβα κόβε, ναι. Γελό. Ναι. Στο διάλο μπουρδέλο. Καλά, αν δεν έπαιρνα αυτό το level. Όχι ρε. Οχ. Τρόμαξα. Ο Νίκος που είναι εδώ. Τον πέταξε. Όχι, έχει πεθάνει απλά. Λεφτά.
Α, είναι η άμαξη το τέτοιο, το κάνουν. Εγώ τρέχω μπροστά. Μπροστά. Τι ρε? Μπροστά. Γιατί έχει λεφτά. Τα πήρα το όλα μόνο. Όλα εγώ. Θάνατες ανένες. Εντάξει, κάμω τι πάνας. Ποιος τα Τα μαζέψε. είχα δει και εγώ στο μεταξύ, αλλά το που ήταν πιο μπροστά. Πώς σας φάνηκε. Κι άλλες φορές ξέρω αν είσαι μπροστά δεν τυχαίνει να είναι πίσω, ξέρω εγώ. Κολόφαρδε. Απλά ο Πέτρος θα μπορούσε να είχε πάει στα 200 κάτι. Αλήθεια. Εγώ είχα 30 ευρώ και πήγα 92. Ναι, εντάξει. Γιαγιά. 92. Α, κοίτα. Όλοι Έλα, κάπου. μαζε. Έλα. Και πάλι με περνάς ρε μαλάκα. Δεν έχει να λέει. Όχι. Εσύ πήρες το σπαθί πρώτα απ' όλα, τη μαλακία. Ρε βλάκα, έρχεσαι και μου παίρνεις τα δικά μου γάμο το σπίτι σου. Αν είναι δυνατόν, πολεμάει και ξαφνικά έρχεται και μου παίρνει τα τέτοια. Ειλικρινά δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό συνέχεια. Μέχρι και σε αυτό και έσερ είσαι. Με ελκύει το χρήμα ρε μαλάκα. Ω, Ω. Τα βαρανίκα. Το κορόι. Ω. Πάλι. Όχι. Σοβαρά. Παιδιά. Γιατί, κουζί. Παιδιά. 20. Τρυφυλάρα, Τι έγινε. Το έχεις να πεις. ένα νικήσαμε. Άλλη φιλευτρώνει. Και φτάνω και σένα πάλι γούστα. Να τραβάει και καμίς πάλι φιλευτρώνει. Μόνο αυτό. Εγώ έχω φωτόσπατο, τι εννοείς. Και δεν πρόκειται να σου το δώσω. Μαλάκα. Θα το πάμε τ' άλλο. Όχι. Όχι, δεν το κάνω. Όχι. Σαν τα μωρά ξέρω εγώ. Τσακ, Πήρα τσακ. κάτι. Κάτος. Πήρες και αυτό. Μάγρε που στέει καλά. Αυτό. Φωτόσπατο. Εγώ Γιατί το δεν το πήρα. πάρει αυτός, δεν θα πάει ποτέ 10 λέμε. Δεν το περνάει εγώ τουλάχιστον με 10. Ισχύει. Ωχ, άντε πάλι αυτός. Αντρέα δεν σε έχω ανάγκη τώρα. Να πας να γαμηθείς, είσαι καλόφαρο. Λέει you bitch. Έλα, το έχουμε, σκοτώσ' το. Δεν γαμίσου έτσι με στη λάψη. Και εγώ είμαι ψόφιος. Θα ήταν κιόλας. Πώς σου φάνηκε. Λίγο χέρι. It's Ωχ. okay. Οκ. Ψόφ απλά. Ω. Παραλίγο να με πατήσει μαλάκι. Ρε μαλάκισμένα. Ναι, αφήστε τον. Αφήστε τον μου να πάνε. Ο μαλάκης. Όποιος μέσα σου τον αγαπώ ειλικρινά. Εγώ ήμουν. Αγάπησα ένα. Σ' αγαπώ. Τα πήρα όλα, ναι. Δεν πήρα τίποτα ρε, 204 ήμουνα, 204 είμαι. Σοβαρά, είχα δει μετά. 105-167. Εγώ πήρα 70 κάτι. Όχι, παιδιά. Ετοιμάζεται. Ωραία, εντάξει, και έχω και τόση λίγη ζωή γέλα. Όχι. Σοβαρά Έλα τώρα. πολέμος, μην είναι. Όχι, όχι. Όχι ρε μαλάκες, δεν έχω ζωή. Όχι. Την περισσότερη ζωή, έστω διάλογο. Όχι. Όχι. Δεν είναι δύσκολο. Μαλάκα σε έτσι σοβαρά. Σοβαρά. Θα είναι από το poison, έστω διάλογο. Αλήθεια. Ποιος γαμάει τώρα. Εγώ πέρα τρέχω, αρχίδια μου. Ο νουμπάς ξέρω εγώ δεν πλησίασα στη μάχη. Καλά, ξέρεις ότι εγώ σέσωσα έτσι. Μπορούσα να μην σε σηκώσει ποτέ απλά και να μην έπαιρνες τίποτα και να μην σε κάνεις το φάι. Βλέπεις, γιατί τον σήκωσε το μαλάκα. 5 κύριε. Το είπα. Σ' αγαπώ Πέτρο. Ναι, Παιδιά πάμε αρένα, πάμε αρένα. Όχι, αυτό δεν παίζει άρενα. Δεν έχω νικήσει ποτέ στην άρενα. Δεν θα νικήσω τώρα. Γιατί εγώ πρώτη φορά ήταν. Πόσο pure strength. Στα αρχίδια απλά. Τα τρέχω για βαρά. Τι είναι αυτό. Όχι. Όντως. Έτσι, κρίμα. Σπάς την πόρτα. Κρίμα. Έχει κι άλλο, έχει κι άλλο. Σπάς Έχει κι την άλλο πόρτα. κάτι. Σπάς την πόρτα. Α, λες να πρέπει να σπάσω την πορτά. Άσε ρε. Ναι ρε. Ω, fuck. Του πάνω. Πώς το τσάκι στο 0. Ναι. Σοβαρά, εγώ πήρα τη ζωή. Να πας να δεις. Είναι διαμάντια ρουμπίνια και εγώ τη Αυτό είναι ζωή. το boss.
Ρε τόστ, μήπως μπορεί. Ρε, κάνεις τόστ να ανοίξουμε την πύλη. Παίρνεις XP, συνεχίζεις. Όπα, Πέτρο, άκουμε μία ρε. Ισχύει με το τόσο ανοίγεις την πύλη, έκανες το host. Όχι. 13 έχει, πήγαινε πάρτε. Το μυαλό. Α, έχει ο Νιόνιος έχει. Ναι, εγώ δεν ξέρω να το χρησιμοποιώ. Τι έγινε τώρα. Νίκο, Απλά Κατά. Νίκο. Απλά Ηλίθιος. πάτα, δεν έχεις τίποτα, απλά πάτα. Ηλίθιος. να ανοίξουμε το toast. Τι λέει. Πάτα, Να δεν βάλουμε το έλα. toast για να ανοίξουμε το κάστρο. Τι λέμε τόση ώρα, ρε Νίκο. είναι. Έλα ρε. Αυτό λέμε. Τι θέλετε για μένα. Κάνε level Απλά up. τι γίνεται. Α, sorry. Ω μαλάκα θα δε. Άτε. Βαράτε. Πότε enter δεν έχεις τίποτα. Και θα φερωθώ μετά να παίρνω του. Αυτή είναι η κίνησή μου δηλαδή. Παιδιά, μπλοκ. Από πάνω πάμε, παιδιά. Εγώ κάνω μπλοκ. Έχεις ένα δίκιο όλα στο διάλογο. Κάνω moonwalk. Τι μαλάκες που μου το το τζάμπας. Κάνε μπλοκ. Να κάνω μπλοκ. Μήπως να περάσω εγώ από speed πρώτα. Μπράβο, παιδιά. Δεν καθίστε και σας λιώσει. Ισχύει έτσι, τρελάθηκα. Τώρα. Κάνε μας revive. Έλα Νίκο. Προχώρα στο επόμενο τέτοιο και θα μας βγάλει. Α, είσαι καλά. Βλάκας. Ψάρωσα το σας. Εύκολο φύλλα ρε. Λοιπόν, το βλέπεις, το πήρα τώρα. Πάρτα. Να το πάρω κι εγώ. Πάρτα. Α, πάρε και το σφωτόσπαθο. Μα ναι, ναι, ναι. Σφωτόσπαθο. Τώρα και το φωτόσπαθο. Ηλίθιος Νιόνιος. Μπράβο, βλά. Πήρα μπόμπα έτσι. Στη λύθη. Ω μαλάκα, Νιόνιο, είσαι χαζός, ειλικρινά. Πες παπλά, τώρα ο Πέτρος δεν μπορεί να πάρει, πρέπει να γυρίσουμε πίσω, έχει τίποτα άλλο. Τι δεν μπορεί να πάρει. Τι είναι πλέλη. Απλά είσαι χαζός, δεν έχω να σου πω κάτι άλλο. Το πολύ, εδώ τα χάσα όλα. Μία έφαγα. Full ναι. ζωή ήμουνα. Ελάτε όλοι. Να πάμε. Θα πάμε ένας-ένας. Να πάμε ένας-ένας. Δεν μπορούμε να πάμε ένας-ένας. Μπορούμε. Μπορούμε. Ο Νίκος απλά δεν μπορεί. Κι όμως ο Νίκος δεν νιώθει. Εγώ θα είχα πεθάνει στη δεύτερη. Έλα, Αντρέα, σειρά σου. Μπράβο, μαλάκα, ακόμα δεν πήγες. Είναι πολύ δύσκολο. Θα το κάνει και Νιόνιος εγώ. Ω, το ξέχασα αυτό. Μου παίξεις φορές. Λοιπόν, έλα, πάω πρώτος. Απλά να το κάνω τσάκα τσάκα τώρα. Είμαι να έρθει ο άλλος. Ο Λοιπόν, άλλος. ο άλλος. Τσέκα άντρες. Νομίζω δεν βγαίνει ασπίδα εδώ έτσι. Όχι. Δεν μπορείς. Ρόμπι. Ένας πρέπει να πάει, ρε. Φοβάμαι. Έλα, πέθανα. Έλα Τι ρε, μαλακή τι σοβαρά. πιάζεις, ρε σοβαρά. Όχι ρε μαλακή. Έλα, δεν σπάει. Τρεις σας μόνο. Κάντε με. Θέλω να φύγω από αυτό τον εφιάλτη. Ναι, φουλ. Ο άντρας χαίρεται για μας. Ναι. Αλήθεια. Θα δω. Ένα μήλο. Οι γίγαντες. Ισχύει, μαλάκα. Νιόνιο, Μου πάνω. Νιόνιο, ξύλωσέ με. Στείλω παιδί. Κόντρα βάζετε. Ωχ, ένα πουλί. Α, να ποιος θα πάρει το πουλάκι. Εγώ θέλω. Πολύ. Θέλω. Άντε γαμηθείτε, εγώ δεν έχω τέτοιο. Πέθανα. Πώς είναι πολύ. Μήπως είναι αεροπλάνο. Α, Και δεν θα αυτός το πάρω Μήπως κιόλας. είναι- Όχι. αυτός το έχει. Σούπερμαν. Αυτό το έχει. Είναι παιδιά. Σήκωσέ με. Μήπως είναι κοράκι. Αυτό το έχει. Είναι ο Σούπερμαν. Μαλάκα, σε πώς μου θα πάει. Έλα, κάποιος δεν έχει ένα τόστρε μαλάκες. Έχω, αλλά πώς θα το κάνω αυτό. Έχω εγώ 3. Δικό μου. Ναι. Βίτε. Εντάξει, αυτό δεν το αφήνω, μαλάκες. Πρέπει να σώσω και τον Πέτρο. Καλό. Πέθανα. Α, κάηκα. Και πέθανα. Έλα, Νίκο. Έλα. Τι ηλίθεια πώς είναι αυτό. Παιδιά, θα πεθάνω σε λίγο. Αυτό είναι το καλύτερο όπλο, μαλάκα. Είναι και αρικό. Ω, Άρης. Καλύτερα να βλέπει κι αυτό. Είναι το καλύτερο πότε. Άντε, γεια. Απλά που μπορούσα τόση ώρα. Θα το βγει. Εγώ μία αρένα. Μονόβανα.
Τον μπάστα. Όχι. Κολόγατα. Τι κάνεις Νίκο? Έλα το κάτι με έριξε. Πλάκα, νιώνεις που έχει λιγότερη ζωή, δεν έχει χάσει καθόλου ζωή. Εκεί δεν τον έχει χτυπήσει κανένας. Σε γάμψη. Σοβαρά. Ρε μαλάκα τρέμμα να εμείς πεθαίνουμε πρώτα. Όχι ρε μαλάκα. Όχι να με ρίξει και ο Πέτρος. Όχι. Άλλο πότε θα λείψεις. Άσε με. Κολόγατο φύγε. Κολόγατο μη με βαρέσεις. Εδώ πουτανάκι. Σταμάτα να βαράς. Τι κάνεις εσύ? Έλα. Καλά έτσι θα παίξεις τώρα. Πέτανε μέσα. Ναι. Πουτάνα τους. Εντάξει απλά ξέρω τις επόμενες. Στο επόμενο αρένα θα σε καταστρέψουν.